Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Λοιπόν, σήμερα ένα πολύ αυθόρμητο βίντεο, καθώς πήγαινα για ψώνια στο σούπερ μάρκετ, που ήθελα να το ανεβάσω και πιστεύω να βοηθήσω αρκετό κόσμο, γιατί τα καλύτερα λένε είναι τα αυθόρμητα. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για 10 συγκεκριμένα βήματα που θα σε βοηθήσουν να αλλάξεις τη ζωή σου και στάσεις απέναντι σε αυτές τις σκέψεις που θα αναλύσουμε παρακάτω σε αυτό το βίντεο. Είναι, παιδιά, κάποια πραγματάκια που σύμφωνα με αυτό που έχω καταλάβει εγώ με προσωπική μου εμπειρία, δεν είμαι ειδικός, όποιος με ξέρει καταλαβαίνει τι εννοώ, όποιος δεν με ξέρει ας με μάθει, εγώ είμαι γυμνάστρια και ηθοποιός. Πάμε λοιπόν να δούμε 10 βηματάκια που πιστεύω ότι αν τα καταλάβεις και τα τηρήσεις θα σε βοηθήσουν πάρα πολύ να κάνεις πράξη αυτό που από μικρός ή από μικρή έχεις ονειρευτεί να πετύχεις στη ζωή σου. Πάμε να δούμε. Όταν είμαστε μικροί, για κάποιο λόγο έχουμε ονειρευτεί ότι θέλουμε να γίνουμε κάτι. Ο άλλος θέλει να γίνει οικογενειάρχης, ο άλλος θέλει να γίνει πλούσιος, ο άλλος θέλει να γίνει διάσημος, ο άλλος τραγουδιστής. Παίζει την κιθάρα από 3 χρονών. Εγώ έπαιζα θέατρο από 4. Άλλος παίζει με την μπάλα και λες αυτός θα γίνει μεγάλος ποδοσφαιριστής. Λοιπόν, μεγάλωσες και βλέπεις ότι είναι δύσκολα τα πράγματα. Και βλέπεις ότι τώρα εγώ ή ονειρευόμουν και απλά ονειρευόμουν ή κάποιος λόγος υπάρχει. Τελικά, τι ισχύει από τα δύο? Είναι στη φαντασία σου ή τελικά όντως για κάποιο λόγο το ήθελες? Οπότε, πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτο βήμα. Για να καταλάβεις τελικά τι ισχύει από τα δύο και τελικά ποιο δρόμο θα επιλέξεις. Πρώτο βήμα. Είσαι σε μια φάση, όποια και αν είσαι τώρα που βλέπεις αυτό το βίντεο, αποδέξου την. Μην πας κόντρα, πες ότι δεν έχεις να φας, ας πούμε, δεν έχεις δουλειά ή σου έτυχε ένας χωρισμός. Αποδέξου αυτή τη φάση που περνάς, με όποιο πρόβλημα κι αν έχεις, γιατί όλοι οι άνθρωποι έχουμε προβλήματα, δεν είσαι μόνο εσύ και η ζωή έχει πάρα πολλά χρόνια μπροστά της, οπότε μπορεί απλά να είναι μια φάση. Βήμα νούμερο 2. Άρχισε να παρατηρείς τον εαυτό σου και να καταγράφεις τις παρατηρήσεις για τον εαυτό σου. Ότι όταν μου συμβαίνει αυτό, ξεσπάω έτσι. Γιατί ξεσπάω έτσι? Από ένα σημείο και μετά δηλαδή, άρχισε να καταγράφεις τα συμπεράσματα που έχεις βγάλει για το ποιος είσαι. Νούμερο 3. Ρίσκαρε ανάμεσα σε συνήθειες του πριν και σε συνήθειες του μετά. Δηλαδή, άρχιζε να έχεις συνήθειες του παλιού εαυτού σου, αυτού που είσαι μέχρι τώρα τόσα χρόνια, που ψηλό έχεις βαρεθεί να είσαι έτσι, αλλά ακόμη δεν έχεις ξεκολλήσει από αυτές τις συνήθειες, και κάνε κάποιες συνήθειες καινούριες του εαυτού που θέλεις να γίνεις ταυτόχρονα. Δηλαδή, άλλο το πρωί, άλλο το βράδυ. Κάντε επίτηδες όμως, μαζί με το προηγούμενο βήμα, του να καταγράφεις ότι ρε εσύ το κάνω αυτό, ναι μεν, αλλά το βαρέθηκα, για να αρχίσεις λίγο να δεις τελικά προς τα που γέρνει, που λένε η βάρκα, δηλαδή προς τα που, ποιος είσαι πραγματικά, είσαι περισσότερο αυτός που είσαι τόσα χρόνια ή είσαι αυτός που θες να γίνεις? Λοιπόν, αν επέλεξες το δύσκολο δρόμο, το νέο αυτό, το άγνωστο, να είσαι έτοιμος ότι το πρώτο διάστημα θα έχεις καμπανεβάσματα στη συμπεριφορά. Αυτό. Να είσαι προετοιμασμένος ότι θα είναι δύσκολο. Μετά έρχεται το νούμερο 5, το οποίο είναι ότι είσαι σε αυτή τη φάση που είπαμε πριν και περνάς κατάθλιψη, αλλά εδώ τι γίνεται? Επειδή έχεις ψιλοκαταλάβει ότι δεν θες άλλο να κάνεις αυτά που έκανες μέχρι τώρα, μόλις πας να υποπέσεις, να το πω έτσι, στις κακές ή παλιές συνήθειές σου, δεν θα παίρνεις την ίδια ικανοποίηση και ευχαρίστηση με αυτή που έπαιρνες μέχρι τώρα, και εκεί αρχίζεις και συνειδητοποιείς ότι ρε φίλε, κάνω αυτό που έχω μάθει μέχρι τώρα, αλλά τελικά δεν μου δίνει τόση ευχαρίστηση. Οπότε παθαίνεις κατάθλιψη, με την καλή έννοια όμως. Νούμερο 6. Συνειδητοποιείς ότι ήρθε η ώρα, ήταν η επιτάση. Σε αυτή τη φάση που είσαι τώρα, συνειδητοποιείς ότι πρέπει να αναγκαστείς να αποδεχτείς τη νέα σου πραγματικότητα, γιατί δεν έχεις άλλη επιλογή. Αφού ήσουν τόσο καιρό στο πριν και το μετά και είδες ότι δεν σε ικανοποιεί ούτε το πριν, δεν έχεις άλλη επιλογή. Άρα δεσμεύεσαι ότι και να ήθελα να γυρίσω πίσω στις παλιές συνήθειές μου, δεν με ικανοποιούν, άρα δεν έχω άλλη επιλογή. Πρέπει μόνο
να γίνει η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μου για να πετύχω το όνειρό μου. Νούμερο 7. Εκεί πέρα περνάς χρόνο με τον εαυτό σου, μόνος σου ή μόνη σου, για να αρχίσεις να αναγνωρίζεις τελικά ποιος είσαι αυτός που πας να γίνεις. Και πάλι ψιλοπαρατηρείς τις αντιδράσεις σου. Εδώ πέρα δίνω μία δική μου, έτσι, όλα αυτά δικά μου, όπως σας λέω, τα έχω διαβάσει κάπου, έτσι. Ακόμη μία extra bonus συμβουλή. Πάρε και λίγο στην πλάκα ό,τι σου συμβαίνει, εννοώντας. Γίνε λίγο παρατηρητής έξω από τον εαυτό σου και αν σου συμβαίνει κάτι να λες κοίτα να δεις πάλι ή για να δούμε τι έχει να μου διδάξει αυτό. Δηλαδή γενικά να έχετε και λίγο χιούμορ μέσα σε όλη τη φάση, γιατί το χιούμορ, παιδιά, είναι top γενικά. Νούμερο 8. Έρχεται η φάση challenge με αδυναμίες. Δύσκολα τα πράγματα, γιατί μόλις έχεις πει ότι εγώ ναι, ξύπνησα σήμερα, θα κάνω αυτό, θα το κάνω αυτό, μόλις νυχτώνει, πέφτεις ψυχολογικά, χάνεις το κινητρό σου, χάνεις το ενδιαφέρον σου. Ναι, αλλά τι γίνεται? Επειδή πέρασες τη φάση που είπαμε προηγουμένως, ότι περνάω τη φάση ότι κάνω συνήθειες πριν και κάνω συνήθειες μετά, και έχεις ξενερώσει εισαγωγικά με τον παλιό εαυτό σου ούτως ή άλλως, έχεις χωρίς να το καταλάβεις, αρχίσει και χτίσει ένα νέο υποσυνείδητο που σου λέει, ξέρεις κάτι, παράδειγμα, ξεκινάω να χάσω 5 κιλά, wow, yes, τέλεια, το βράδυ, κουράστηκα σήμερα, γιατί να μην αράξω να φάω μια πίτσα. Εμείς έχουμε περάσει αυτή τη φάση ότι τελικά θα τη φας την πίτσα και τελικά την άλλη μέρα θα ξενερώσεις, ξανά θα τη φας, ξανά θα ξενερώσεις και τελικά, αυτό είναι που σας λέω. Έχεις πει ότι ξέρεις κάτι, δεν μπορώ εγώ να το ζω αυτό, οπότε θα ήθελα να φάω την πίτσα, αλλά βαριέμαι να νιώθω χάλια αύριο, οπότε θα κάνω υπομονή και δεν θα φάω. Έτσι έχεις χτίσει λοιπόν αυτό που σας είπα πριν, το νέο εισαγωγικά υποσυνείδητο, ότι ξέρεις κάτι, άστο, δεν θέλω να φάω καλύτερα. Και εκεί πέρα κερδίζει σε εισαγωγικά το νέο υποσυνείδητο, αυτό που πάει μαζί με το νέο αυτό που θέλουμε να χτίσουμε. Νούμερο 9. Wow! Χωρίς να το καταλάβεις, έχεις πάει στο στάδιο που με αυτά και με εκείνα αρχίζεις και χτίζεις δύναμη. Χωρίς να το κάνεις επίτηδες, χωρίς πολύ κόπο. Γιατί γυρνάς και κοιτάς πίσω και λες, ξέρεις κάτι, με αυτά και με εκείνα αρχίζω και εμπιστεύομαι τελικά τον εαυτό μου. Βρε λες, βρε μήπως τελικά όντως αυτό που λέω θα το κάνω? Και εκεί αρχίζεις και πιστεύεις περισσότερο στον εαυτό σου και αρχίζεις και πιστεύεις περισσότερο στις δυνάμεις σου εκ του αποτελέσματος. Guys, νούμερο 10 και τελευταίο, εκεί είναι που αρχίζεις και πιστεύεις στον εαυτό σου. Μετά από όλα αυτά τα βήματα που σας είπα, λες, το είπα ότι θα το κάνω, το έκανα. Έπεσα, τελικά ξανασηκώθηκα, τώρα βλέπω και 1-2 αποτελεσματάκια. Λοιπόν, θα το πάρω αυτό το ρίσκο. Και θα το πάρεις αυτό το ρίσκο. Εκεί είναι που αρχίζει και μπαίνει ο δρόμος της νέας ζωής. Ελπίζω να βοήθησα και θα τα πούμε σύντομα. Φιλάκια, subscribe. Κάνε μου ένα subscribe, θα σου ανεβάζω, αλήθεια σου λέω, και άλλα βίντεο. Και πάτα και το καμπανάκι για να σου έρχεται και η ειδοποίηση.